που εισπράττουμε ακόμα, να πάμε λίγο και στον κύριο Κουτσούκο. Εγώ πάντως φοβάμαι ότι θα αυξηθούν τα ανείσπρακτα, γιατί αυτές οι αποσυνδέσεις, οι οποίες γίνονται, συνήθως οδηγούν και σε μια σωρία προσφυγών. Οπότε αυξάνεται περισσότερο και η γραφειοκρατία και ο πολίτης εδώ θα νιώσει και την αίσθηση ότι μπορώ να το αφήσω και λίγο παραπίσω αυτό, να πληρώσω το λογαριασμό της ΔΕΗ, αλλά ενδεχομένως αυτό να το θεωρήσω σαν ένα περιττό βάρος. Οπότε να αναστείλω την τακτοποίησή του, πράγμα που σημαίνει ότι αυξάνεται αυτομάτως και ο όγκος των δηλαδή το έχουμε δει στην πράξη να αποτυγχάνει πολλές φορές. Αυτό που περιγράφεται συμβαίνει και για άλλα πράγματα δηλαδή. Ναι, να βάζεις προτεραιότητες κάπως έτσι. Ακριβώς, και να αφήνεις δεν πίσω θα το κάποια άλλα νιώσω, πράγματα. όπως είπατε σωστά, ως προτεραιότητα. Ναι. Πράγμα το οποίο συνέβαινε ψυχολογικά και μόνο με το λογαριασμό της ΔΕΗ. Τώρα θα το δει ως μια πρόσθετη υποχρέωση, ένα πρόσθετο βάρος το οποίο θα το κανονίσω ενδεχομένως. Καλά, έχουμε δρόμο αργότερα. μέχρι τότε. Μιας και είπατε το 2028, έχουμε ακόμα δρόμο να δούμε μέχρι τότε τι θα γίνει. Το θέμα είναι τι θα γίνει με το επίδομα που περιμένουμε όλοι του καλοκαιριού. Πολύ βασικό το επίδομα. Έχουν ξεκινήσει συζητήσεις στα γραφεία δηλαδή και πρέπει κάτι να απαντήσουμε στον κόσμο. Πάντοτε σε τέτοια περίοδο όλος ο κόσμος στην εργασία αγωνιά για το επίδομα αυτό, για το πότε θα καταβληθεί, γιατί πρέπει να δώσουμε και τη ρευστότητα στον εργαζόμενο κατά την περίοδο των αδειών, να απολαύσει και εκείνος το χρόνο. Όσοι το παίρνουν βεβαίως, γιατί υπάρχουν και άλλοι που δεν το παίρνουν. Ακριβώς. Είναι όμως να τονίσουμε, είναι υποχρεωτικός καταβαλλόμενο, δεν είναι στην ευχέρεια του εργοδότη. Και να τονίσουμε εδώ πέρα ότι ήθιστε να προκαταβάλλετε κατά την έναρξη της θερινής αδείας, γιατί θεωρητικά και κατά τον νόμο μπορεί να γίνεται και τμηματικά η καταβολή του επιδόματος. Αυτό όμως δεν διευκολύνει τον εργαζόμενο, ο οποίος θέλει μία και έξω, να το πούμε έτσι, να το εισπράξει και να μπορεί να το απολαύσει κατά την περίοδο της αδείας. Θέλει τα χρήματα μαζεμένα, να κλείσει κανένα εισιτήριο για το καράβι, να κλείσει κανένα δωμάτιο. Ναι. Το χρονοδιάγραμμα ποιο είναι δηλαδή, πότε μπαίνουν αυτά τα χρήματα περίπου, μέχρι πότε πρέπει να μπουν? Πρέπει να προκαταβάλλεται, δηλαδή κατά την έναρξη της αδείας, θα πρέπει ο εργαζόμενος να λαμβάνει και το επίδομα για να μπορεί ακριβώς να εξυπηρετείται. Αυτό ήθιστε να γίνεται τώρα, στις αρχές του καλοκαιριού, να καταβάλλεται. Μπορεί όμως, όπως είπαμε, επειδή οι άδειες πλέον σπάνε, δηλαδή δεν χορηγούνται άπαξ, όπως συνέβαινε με το νέο εργασιακό πλαίσιο, μπορεί ο εργοδότης, σε συνεννόηση με τον εργαζόμενο, να συμφωνούν τμηματικά τη χορήγηση των αδειών, οπότε μπορεί και το επίδομα αδείας να καταβάλλεται τμηματικά. Μισό λεπτό. Αυτό που λέτε εδώ είναι σημαντικό. Αν εγώ σπάσω την άδεια και πάρω μία εβδομάδα τον Ιούλιο και πάρω και άλλες 2 εβδομάδες, ας πούμε, τον Αύγουστο, πότε θα πάρω το επίδομα? Τον Ιούλιο? Το επίδομα ήθιστε να προκαταβάλλεται. Δηλαδή στην πρώτη. Του πρώτου τμήματος της άδειας. Το πρώτο τμήμα. Ναι. Αυτό είναι και το σωστό. Απλά το θέμα είναι ότι σε μια εταιρεία με πολλούς εργαζόμενους δεν παίρνουν όλη την ίδια περίοδο. Ακριβώς, και γι' αυτό βλέπουμε πολλές φορές. Δηλαδή, άλλος θα πάρει τον Ιούλιο, άλλος θα πάρει τον Αύγουστο. Πότε θα μπει το? Σωστά. Θα πρέπει κατά τον νόμο από τον Μάιο μέχρι και το Σεπτέμβριο να έχει δοθεί τουλάχιστον στο 50% του προσωπικού η ετήσια άδεια. Αυτό είναι θεσμοθετημένο. Παρ' όλα αυτά έχετε δίκιο ότι μπορεί να γίνουν κάποιες διακρίσεις όσον αφορά την καταβολή του επιδόματος. Αυτό όμως δεν είναι σωστό, γιατί δημιουργεί 2 και 3 ταχύτητες μέσα σε μια επιχείρηση. Δηλαδή το δέον και ηθικό, άλλο βέβαια ηθικό και άλλο νομικό, αλλά το ηθικό είναι να προκαταβάλλεται στην έναρξη της κύριας αδείας, δηλαδή της μεγαλύτερης. Πέρα από το χρόνο της καταβολής, είναι και το ύψος του επιδόματος, το οποίο είναι σημαντικό. Ναι, πολύ σωστά το αναφέρατε. Ναι. Είναι το 50% Ακριβώς. του μηνιαίου μισθού, έτσι. Για κάποιους που αμείβονται με μηνιαίο σταθερό μισθό, ισοδομή με τις αποδοχές 15 ημερών. Τώρα που αυξήθηκε ο κατώτατος μισθός από τα 880 στα 920, περίπου το επίδομα προσδιορίζεται γύρω στα 589 ευρώ. Έχει ανέβει. Ήταν γύρω στα 556, έχει ανέβει στα 589. Για αυτούς που αμείβονται επίσης με ωρομίσθιο ή ημερομίσθιο, το επίδομα αδείας αντιστοιχεί στα 13 ημερομίσθια. Και πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι το επίδομα αδείας εισφοροδοτείται. Δηλαδή υπάρχει παρακράτηση εισφορών, και αυτό το τονίζουμε, γιατί πέρα το ότι έχει υποχρεωτικό χαρακτήρα, μας βοηθάει και στη σύνταξη, γιατί αυξάνει το μέσο όρο των συντάξιμων αποδοχών. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό να διατηρούνται τα επιδόματα, όπως είναι και τα δώρα εορτών, όπως είναι και το επίδομα αδείας. Είναι δώρα και επιδόματα τα οποία εισφοροδοτούνται και μας ανεβάζουν το μέσο όρο του συντάξιμου μισθού.